Ο άνδρας που κερατώνει πρέπει να δει κατανόηση στον άλλο άνδρα. Θα σου πω ένα ανέκδοτο και θα οδηγηθεί σε λάθος συμπέρασμα. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Είναι μια γυναίκα στο κρεβάτι με τον εραστή της, ξαφνικά ακούει το αυτοκίνητο του άνδρα της. Τρέχει πανικόβει του εραστή να κρυφτεί, η γυναίκα ψύχρημα όπως πάντα, του λέει πήγαινε στη γωνία και κάτσε ακίνητος. Μα λέει αυτός πήγαινε, σου λέω, είσαι από προλαβαίνω, του λέει η γυναίκα. Τι να κάνει, πάει στο ακίνητος, του βάζει την baby oil, το πασπαλίζει όλο με τάλκ και του λέει κάτσε ακίνητος και κάνει το άγαλμα. Μα ο μαλάκας μια λέξη λέει και μόνο. Μα πρέπει πήγαινε, του λέει κάνω το άγαλμα, γιατί αν μας δει θα μας φάξει τους δύο, μπαίνει στους δύο μέσα, βλέπει το άγαλμα. Τι είναι αυτό, Μαρία, λέει. Τίποτα, αγάπη μου, λέει, είχα πάει στο Παπαδοπουλέο στο Σαββατοκύριακο που έλειπε και είδα ένα τέτοιο άγαλμα και το ζήλεψα. Δεν σε πειράζει, πήρα κι εγώ ένα. Τι να με πειράξει, ο άντρα τη, ξέρει πόσο την αγαπώ την τέχνη. Κάποια στιγμή λοιπόν πέσει για ύπνο, κάποια στιγμή σηκώνει ο άντρα, πάει στην κουζίνα, ανοίγει το ψυγείο, φτιάχνει ένα σάντουιτ, φτιάχνει κι άλλο ένα. Παίρνει και πύρε, πάει κοντά στο άγαλμα, του λέει, έλα ρε, του λέει, φάε, πιες. Ο ένας παγώνει από το φόβο, δεν μιλάει. Έλα ρε, του λέει, φάε. Εγώ 3 μέρες έκανα το άγαλμα στο Παπαδοπουλέο, και ούτε να ποτεί νερό δεν μου δώσανε. Φάε, του λέω. Φάε, του λέω.